Καλημέρα. Συνεχίζουμε ένα κύκλο σαν μικρές εκπομπούλες, τέλος πάντων, με ανθρώπους με τους οποίους έχουμε να συζητήσουμε ωραία και σοβαρά θέματα, το οποίο λέγεται ερώτηση των τι, σήμερα την ψυχολόγο σου. Λοιπόν, εδώ με την Ανθή Μανώλη μας έχει υποσχεθεί θα κάνουμε πολλά θέματα. Ξεκινάμε με ένα αρκετά σοβαρό ζήτημα, μας απασχολεί πάρα πολύ και τους ενήλικες και τους γονείς με παιδιά κτλ. Όπως είναι η παιδική και η εφηβική κατάθλιψη και ο αυτοτραυματισμός. Ανθή, καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας και μας βοηθάς σε όλο αυτό. Και εγώ για την πρόσκληση. Διάβασα λοιπόν ότι η κατάθλιψη είναι μία νόσος η οποία αποτελεί αντικείμενο έρευνας από τα πρώιμα στάδια της ανθρωπότητας έως σήμερα. Οι πρώτες περιγραφές των καταθλιπτικών διαταραχών παρουσιάζονται στην αρχαιότητα, Ιπποκράτης κτλ. Και αυτό αποδεικνύεται από πολλά ιστορικά κείμενα. Αλλά τότε οι αρχαίοι Έλληνες την όριζαν ως μελαγχολία. Μετά ήρθε ο Μεσαίωνας, όπου οι άνθρωποι άρχισαν να πιστεύουν ότι οι καταθλιπτικοί, γενικά οι άνθρωποι με ψυχικές νόσους, έχουν μπει μέσα τους στα δαιμόνια, με αποτέλεσμα μέχρι και να τους καίνε, ας πούμε, κτλ. Και το Βυζάντιο το ίδιο κάπως το ακολούθησε όλο αυτό, για να έρθει, ας πούμε, να γίνει αποδεκτό ως ψυχική νόσος στις αρχές του 19ου αιώνα. Και μόλις, λέει, το 1971, όχι δηλαδή πολύ μακριά, σε ένα ψυχιατρικό συνέδριο στη Στοκχόλμη παρουσιάστηκαν οι πρώτες επιδημιολογικές έρευνες αναφορικά με την κατάθλιψη στα παιδιά και τους εφήβους, οι οποίες σταδιακά, λέει, μαζί με άλλες επιστάμενες μελέτες, οδήγησαν στον προσδιορισμό της κλινικής εικόνας του όρου, μόλις το 1971. Παιδική και εφηβική κατάθλιψη, λοιπόν, και αυτοτραυματισμός. Γιατί διάλεξες αυτό σαν πρώτο θέμα των συζητήσεών μας? Όπως είπες και εσύ μόλις, είναι ένα θέμα που απασχολεί τους ειδικούς εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι για αρκετά χρόνια, βέβαια, αφορούσε μόνο ενήλικες. Δεν σκεφτόμασταν, δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι ένα παιδί μπορεί να περνάει κατάθλιψη, γιατί έχουμε μέσα στο μυαλό μας οι περισσότεροι ότι τα παιδιά πρέπει να είναι πάντα ευτυχισμένα, τα παιδιά πρέπει να μην έχουν προβλήματα, πρέπει να μην αντιλαμβάνονται τα άσχημα που συμβαίνουν γύρω τους, ακόμα και μέσα στο οικογενειακό τους περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε ότι αυτό πλέον δεν μπορεί να εξακολουθεί να συμβαίνει. Βλέπουμε πολλά παιδιά που έρχονται αντιμέτωπα με την κατάθλιψη, που δυσκολεύονται πάρα πολύ στην καθημερινότητά τους, στις συναναστροφές με τους συνομιλίκους, και βλέπουμε και πολλούς γονείς απελπισμένους πλέον για το πώς πρέπει να διαχειριστούν τη συμπεριφορά των παιδιών. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι ένα θέμα που αξίζει να ξεκινήσουμε από αυτό τις συναντήσεις μας. Απασχολεί πολύ κόσμο και θα βοηθήσει, πιστεύω, γιατί όσο πιο πολύ ασχολούμαστε με τα παιδιά, τόσο πιο υγιείς ενήλικες θα έχουμε στη συνέχεια. Λέει, οι συνήθεις συμπεριφορές των παιδιών ποικίλουν από το ένα στάδιο της παιδικής ηλικίας στο άλλο. Εν τω μεταξύ, κατάθλιψη μπορεί να έχει και ένα βρέφος. Λοιπόν, στοιχεία κατάθλιψης περισσότερο. Ναι. Ο γονέας, ο οποίος ή ο δάσκαλος, θα πρέπει να ξεχωρίσει, ας πούμε, τη θλίψη, η οποία μπορεί να είναι μια φάση, ξέρω εγώ, έχει στεναχωρηθεί με κάτι, από την κατάθλιψη. Και ειδικά η εφηβεία, η οποία θεωρείται σαν μια περίοδο πένθους για τους εφήβους, γιατί αποκόβεσαι από την παιδική σου ηλικία, αλλάζει η εικόνα σου για τους γονείς σου, πρέπει να απορρίψεις τα πάντα, να ξαναβρεις όλα αυτά, οπότε η εφηβεία, λέει, θεωρείται σαν να έχεις χάσει, σαν να έχει πεθάνει ένας άνθρωπος δικός σου, εαυτός σου δηλαδή, στην προκειμένη. Πώς μπορεί ένας γονιός, ας πούμε, ποια είναι τα σημάδια της συμπεριφοράς ανά ηλικία, ας πούμε, έτσι, κάποια που θα μπορούσε να χτυπήσει το καμπανάκι σε ένα γονιό και να μην το δει ότι το παιδί μου, ξέρω εγώ, είναι έφηβος και αντιδρά έτσι για την εφηβεία του, ξέρω εγώ. Εδώ να πούμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι τη διάγνωση θα πρέπει να την κάνει ο ειδικός.
δεν οφείλει ένας εκπαιδευτικός ή ένας γονέας να είναι σε θέση να ξεχωρίσει αν πρόκειται για μια θλίψη, μια φάση θλίψης ή μια κατάθλιψη. Αυτό θα πρέπει να το διαγνώσει ένας ειδικός, για να είμαστε και σίγουροι ότι έχει διαγνωστεί σωστά. Από εκεί και έπειτα, τα συμπτώματα ποικίλουν από παιδί σε παιδί. Το πιο δύσκολο είναι όταν το παιδί που έχει κατάθλιψη δεν έχει κάποια εμφανή συμπτώματα. Είναι κάτι δηλαδή που το βιώνει μόνο το ίδιο. Αυτά όμως που μπορούμε να θεωρήσουμε ως καμπανάκια επικινδυνότητας είναι η ξαφνική αλλαγή στη συμπεριφορά, το παιδί να αποζητά να μένει μόνο του, να κλείνεται στον εαυτό του, η αλλαγή στις σχέσεις με τους συνομιλίκους, οι έντονες αντιδράσεις, είτε προς το θυμό, είτε προς τα ξεσπάσματα, τα συμπεριφορικά, τα έντονα, τα εύκολα κλάματα. Είναι μεγάλη γκάμα της συμπτωματολογίας. Οπωσδήποτε όμως όταν βλέπουμε ένα παιδί να έχει αλλαγές στη συμπεριφορά του, θα πρέπει να ανοίξουμε λίγο τις κεραίες μας. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πρώτο που πρέπει να κάνουν οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί φυσικά. Και ενώ πιστεύω ότι ακόμα και σήμερα, δηλαδή το 2024, όλα αυτά που λες είναι και λίγο ταμπού ακόμα. Δηλαδή ότι το παιδί μου, ξέρω εγώ, έχει κατάθλιψη, όχι μόνο ταμπού, είναι σαν μια αποτυχία δική μου, την οποία εγώ δεν παραδέχομαι στον εαυτό μου, έτσι τουλάχιστον το βλέπω εγώ, ότι το παιδί μου έχει ένα πρόβλημα, και πηγαίνοντας το σε ένα ψυχολόγο είναι σαν εγώ να έχω αποτύχει, ας πούμε. Σαν μια ήττα, Ναι, λοιπόν, οπότε αυτό και με εμποδίζει, ντρέπομαι, ας πούμε, να το φέρω σε εδώ, να με δούνε να το φέρνω, ξέρεις, όλα αυτά, ρε παιδί μου, ακόμα υπάρχουν. Γιατί θα έλεγε κανείς, ενώ ας πούμε έχει αποδειχθεί ότι όντως τα παιδιά έχουν κατάθλιψη. Ενώ οι γονείς σε μεγάλο βαθμό αγωνίζονται να το παλέψουν όλο αυτό, η κατάθλιψη αυξάνεται, αντί να μειώνεται. Για ποιο λόγο, ας πούμε, δηλαδή για ποιο λόγο ένα παιδί έχει κατάθλιψη, για ποιο λόγο αυξάνονται τα ποσοστά, τι ακριβώς συμβαίνει και ανησυχούμε, ας πούμε, ακόμα περισσότερο. Γιατί αλλάζουν οι εποχές, αλλάζει ο ρυθμός της καθημερινότητάς μας. Ένα παιδί από πολύ νεαρή ηλικία, ο μέσος όρος των παιδιών είναι φορτωμένο με πάρα πολλές υποχρεώσεις. Και μαθησιακές, και βλέπουμε και πώς να σου πω, οι εξωσχολικές δραστηριότητες πλέον είναι σαν να υπάρχει μια λογική ότι όσες πιο πολλές δραστηριότητες κάνει, τόσο καλύτερα θα είναι. Πολλές φορές όμως αυτά τα πράγματα φορτώνουν, τα πιέζουν τα παιδιά. Ένα λοιπόν αυτό, οι υποχρεώσεις των παιδιών, οι υποχρεώσεις των ενηλίκων, οι οποίοι πολλές φορές δεν έχουν τον χρόνο να ασχοληθούν με τα παιδιά, να συζητήσουν με τα παιδιά, όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που συμβάλλουν στην αύξηση της κατάθλιψης. Ζούμε σε μια εποχή που φαίνεται πως τίποτα δεν είναι αρκετό. Τίποτα δεν φτάνει, πάντα κάτι κυνηγούμε. Αυτό ισχύει και για τα παιδιά. Ό,τι ισχύει για τους ενήλικες, ισχύει και για τα παιδιά. Και γι' αυτό θεωρώ ότι βλέπουμε αύξηση της κατάθλιψης τώρα πια. Και βάλε και την περίοδο, ας πούμε, του εγκλισμού που φυσικά πρέπει να παίξει ρόλο. Έπαιξε. Ο κορονοϊός έχει συμβάλει και οι καραντίνες, παιδιά που κλείστηκαν μέσα στο σπίτι στα 10, στα 11, στα 12 έτη, βγήκαν πλέον ολοκληρωμένοι έφηβοι, σίγουρα έχει συμβάλει και ο κορονοϊός σε όλο αυτό. Και το βλέπουμε, νομίζω, όσο απομακρυνόμαστε από την επιδημία, τόσο πιο έντονα φαίνεται το τι έχει αφήσει ως συνέπεια όλο αυτό. Και τα περιβάλλοντα, ίσως δηλαδή το ότι ο γονιός δεν προλαβαίνει να δείξει το ενδιαφέρον του, το παιδί δεν ξέρει πώς να εκφραστεί, μετά με τον εγκλισμό έζησαν μέσα σε περιβάλλοντα που δεν ήταν υγιή. Φαντάζομαι όλα έχουν παίξει το ρόλο. Όλα αυτά έχουν συμβάλει και φυσικά πολλές φορές συμβαίνει και το εξής. Δεν αφήνουμε σε ένα παιδί από πολύ μικρή ηλικία να μας δείξει τι ακριβώς νιώθει. Με την πρώτη προσπάθεια που θα κάνει το παιδάκι να πει ότι δεν θέλω να πάω σε αυτό το πάρτι, δεν θέλω να παίξω με αυτό το φίλο π.χ. Ο γονέας θα κάνει το λάθος πολύ συχνά. Μα γιατί, πάμε, θα περάσεις ωραία, πρέπει να είσαι με τους φίλους σου, είσαι παιδάκι. Δεν αφήνουμε, κλειδώνουμε με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά και δεν τα αφήνουμε να μας δείξουν τι ακριβώς νιώθουν, τι θέλουν.
Και τα παιδιά φτάνουν αργότερα σε μια ηλικία όπου θεωρούν πως θα στεναχωρήσουν το γονιό τους αν τους πούν τι ακριβώς σκέφτονται. Φοβούνται και τα ίδια τα παιδιά να μιλήσουν. Όλη αυτή η πίεση συμβάλλει και δυστυχώς πολλές φορές είναι και αόρατη προς τους γονείς. Δεν το αντιλαμβάνονται πολλές φορές οι γονείς. Γι' αυτό και έχουμε παιδιά με βαριά μορφής κατάθλιψη και γονείς που δεν έχουν ιδέα για το τι συμβαίνει. Και όταν ο ειδικός λέει ότι ξέρετε κάτι, το παιδάκι σας έχει κατάθλιψη, πραγματικά πέφτουν από τα σύννεφα. Δεν το περιμένουν. Μα όλα ήταν καλά. Δεν ήταν καλά. Τώρα, για να τα συνδέσουμε λίγο με τους αυτοτραυματισμούς και τα λοιπά, επίσης και το ανησυχητικό είναι ότι έχει παρατηρηθεί μία αύξηση στην παιδική ηλικία των απόπειρας αυτοκτονιών, αυτοτραυματισμών. Δηλαδή, για ποιο λόγο ένα παιδί, ας πούμε, επιλέγει να αυτοτραυματιστεί, τι ακριβώς είναι αυτό, ας πούμε, που το οδηγεί στον εκφραστή, έτσι. Ναι, να το πω. Ναι, για το παιδί είναι ένας τρόπος έκφρασης. Και εδώ να πούμε ότι οι αυτοτραυματισμοί τις περισσότερες φορές δεν είναι απόπειρες αυτοκτονίας. Έτσι, ένα παιδί που αυτοτραυματίζεται δεν θέλει να πεθάνει, θέλει να κάνει αισθητή την παρουσία του και στους άλλους αλλά και στον εαυτό του. Πολλά παιδιά, και ήταν ένας από τους λόγους που θέλω να το συζητήσουμε, επειδή δυστυχώς οι αυτοτραυματισμοί αυξάνονται όλο και περισσότερο, πολλά από τα παιδιά με τα οποία μιλάω, όταν τα ρωτάω τι νιώθεις, θα μου πούν νιώθω ότι υπάρχω. Λένε συνήθως, έχει προηγηθεί μια φάση όπου δεν νιώθω τίποτα. Νιώθω σαν να είμαι παγωμένος, παγωμένη. Όταν αυτοτραυματίσω τον εαυτό μου, λέω, οκ, ζω, είμαι εδώ. Οι λόγοι λοιπόν που οδηγούν στον αυτοτραυματισμό, πολλές φορές έχουν να κάνουν με την ανάγκη να νιώσει το παιδί ότι υπάρχει. Άλλες φορές είναι ένας τρόπος εκτόνωσης, δηλαδή παιδιά που είναι πιεσμένα, που δεν έχουν το θάρρος να μιλήσουν, δεν έχουν το θάρρος να διεκδικήσουν, νιώθουν ότι μέσα από αυτό κάτι κάνουν. Επιβεβαιώνουν τον εαυτό τους ότι ξέρεις κάτι, εγώ είμαι δυνατός. Αφού μπορώ να πάρω αυτό και να κόψω τον εαυτό μου, έχω θάρρος. Οπότε ποικίλει και εδώ το αίτιο που οδηγεί σε μια τέτοια συμπεριφορά, η οποία συμπεριφορά τις περισσότερες φορές σχετίζεται με την κατάθλιψη. Ένα παιδί που αυτοτραυματίζεται πιθανόν έχει και συμπτώματα τουλάχιστον κατάθλιψης. Η ανάγκη του ενήλικα είναι να πιστέψει στην ελπίδα και στην υπόσχεση της παιδικής ηλικίας. Ότι όλα είναι καλά, ότι τα πράγματα θα γίνουν ακόμα πιο ωραία γιατί τα παιδιά πρέπει να είναι χαρούμενα και ξεσπέφτουμε από τα σύννεφα, ας πούμε, όταν βλέπουμε όλο αυτό που περιγράφεις. Δηλαδή ένα παιδί που για να πει ότι είμαι εδώ ή ένα παιδί που έχει παγώσει μέσα του, ας πούμε, να πρέπει να αυτοτραυματιστεί ή να φτάνει σε ακόμα πιο ακραίες καταστάσεις ή να κλείνει στον εαυτό του και ενώ μέσα του φωνάζει, ας πούμε, να μην μπορεί να το εκφράσει. Και όλα αυτά είναι λίγο έτσι σοκαριστικά. Εντάξει, το ξέρεις ότι υπάρχουν, αλλά δεν είσαι ποτέ έτοιμος, ξέρεις, να αποδεχτείς ότι συμβαίνει και αυτό. Πότε πιστεύεις ότι πρέπει να πάμε το παιδί μας σε ένα ψυχολόγο? Δηλαδή, πότε πρέπει να αρχίσουμε να ανησυχούμε πραγματικά? Τι είναι αυτό που πρέπει να δούμε, ας πούμε, τα καμπανάκια? Καλό είναι να πάμε το παιδί μας σε έναν ειδικό πριν αρχίσουμε να ανησυχούμε. Πρέπει να το προλάβουμε αυτό το στάδιο, γιατί αν αρχίσω να ανησυχώ, σημαίνει ότι έχει αρχίσει και το παιδί να μου δίνει περισσότερες αφορμές. Ευτυχώς, τώρα πια πολλά παιδιά το ζητάνε μόνο τους. Θα πούνε ότι ξέρεις κάτι, θέλω να πάω να μιλήσω με κάποιον ειδικό. Εκεί εννοείται δεν το στερούμε από το παιδί. Ό,τι εικόνα και να έχουμε, ας δώσουμε στο παιδί να έχει τη δική του εμπειρία. Ας δώσουμε την ευκαιρία στο παιδάκι να έχει τη δική του εμπειρία. Από εκεί και πέρα, όταν βλέπουμε έντονες αλλαγές στη συμπεριφορά που παραμένουν για μεγάλο διάστημα, θα πρέπει να θορυβωθούμε. Όταν το παιδί αλλάζει στάση απέναντί μας και δεν μας μιλάει ή μας μιλάει μόνο για να τσακωθούμε, πάλι και αυτό θα πρέπει να είναι μία ένδειξη ότι το παιδί ίσως χρειαστεί να μιλήσει σε κάποιον. Υπάρχουν και οι ψυχολόγοι στα σχολεία πλέον, δηλαδή μπορούμε να προτρέψουμε τα παιδιά μας να μιλήσουμε με αυτούς τους ανθρώπους χωρίς να έχουμε εμείς κάποιες ενδείξεις. Γιατί είναι και αυτό που είπαμε πριν, ότι πολλές φορές όλα αυτά είναι αόρατα. Δεν είναι κακό να πάει το παιδάκι να μιλήσει σε έναν ειδικό, ακόμα και όταν όλα μοιάζουν ok.
Κατάλαβες, να καταφέρουμε να βρούμε και τα κρυμμένα προβλήματα. Νομίζω ότι η αλλαγή στη συμπεριφορά και η απομόνωση είναι τα δύο πιο σημαντικά. Ανθή, η κατάθλιψη. Τώρα, έχει να κάνει, ας πούμε, με κληρονομικότητα, έχει να κάνει μόνο με κοινωνικά θέματα, ας πούμε, με το bullying ή με το ότι το παιδί θέλει να ενταχθεί σε μια ομάδα, ξέρω εγώ, και δεν μπορεί. Το κυνήγι που λες της τελειότητας είναι Πολυπαραγωγικό. Αυτό. Έχει να κάνει με όλα αυτά που είπες, Χριστίνα. Σε κάποιες περιπτώσεις έχει να κάνει με την κληρονομικότητα και δεν είναι ανάγκη ο συγγενής να είχε κατάθλιψη. Μπορεί να είχε κάποιο άλλο ψυχολογικό πρόβλημα. Έχει να κάνει σαφέστατα λοιπόν με την κληρονομικότητα. Υπάρχουν έρευνες που έχουν αποδείξει ότι τα παιδιά που οι γονείς τους έχουν περάσει κατάθλιψη ή κάποιο άλλο θέμα, έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες και εκείνα να εμφανίσουν κάτι σχετικό. Το κοινωνικό πλαίσιο μπορεί να μας οδηγήσει σε κατάθλιψη, το bullying, η απομόνωση από τους συνομιλίκους, το κυνήγι της τελειότητας. Όλα αυτά μπορούν να συμβάλλουν στο να βιώσει ένα παιδί την κατάθλιψη. Ωστόσο, σε αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι επειδή με όλα αυτά όλοι φλερτάρουμε και δεν ξέρουμε με τι αφορμή θα έρθουμε αντιμέτωποι με αυτά τα πράγματα, τι αφορμή θα μας δοθεί, καλό είναι από πολύ μικρή ηλικία να δουλεύουμε με τη ψυχική ανθεκτικότητα των παιδιών, να τονώνουμε τον ψυχισμό τους, την αυτοπεποίθησή τους, την αυτοεκτίμησή τους και τον αυτοέλεγχό τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτοεκτίμηση. Και αυτοέλεγχος, Χριστίνα, δεν τον ακούμε συχνά, αλλά είναι μαγική λέξη για μένα. Να μπορώ να ελέγχω τον εαυτό μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και η αποδοχή, νομίζω. Να μάθουμε δηλαδή τα παιδιά να αποδέχονται τον εαυτό τους, να αποδέχονται τα άλλα παιδιά. Φυσικά. Αποδοχή, βέβαια. Αυτό το έχουμε. Και η αγάπη που μου αρέσει εμένα. Η αυταγάπη. Χωρίς αγάπη δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, έτσι δεν είναι. Αγάπη προς τον εαυτό όμως πρωτίστως. Αυταγάπη. Αγαπώ τον εαυτό μου για να μπορώ να αγαπώ και τους άλλους. Ποιες μέθοδοι θεραπείας υπάρχουν, Ανθή? Κάθε σχολή ψυχολογίας έχει το δικό της τρόπο αντιμετώπισης. Υπάρχει η ψυχαναλυτική θεραπεία, υπάρχει η συστημική, όπως είμαι εγώ, ψυχοθεραπεία, η γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, που έχει πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά την κατάθλιψη. Υπάρχει φυσικά η φαρμακευτική αγωγή, που σε κάποιες περιπτώσεις είναι απαραίτητη και δεν πρέπει να φοβόμαστε αυτού του είδους τα φάρμακα, ίσα-ίσα που σώζουν ζωές. Συνδυασμός αγωγής και ψυχοθεραπείας είναι πάρα πολύ καλός για δύσκολες περιπτώσεις. Κάθε περίπτωση είναι μοναδική, κάθε ειδικός ανάλογα την περίπτωση θα προτείνει τι θεωρεί καλύτερο. Για πες μας λίγα λόγια για αυτό που κάνεις εσύ. Η συστημική ψυχοθεραπεία βάζει τον άνθρωπο να λειτουργήσει σαν μέρος ενός συστήματος. Δηλαδή, έχουμε το θεραπευόμενο, αλλά μαζί με το θεραπευόμενο αναφερόμαστε και στο σύστημα στο οποίο κινείται. Το οικογενειακό σύστημα, το κοινωνικό σύστημα. Βοηθούμε τον άνθρωπο και το παιδί, στην προηγουμένη περίπτωση, μια και μιλάμε για παιδιά, να δει τον εαυτό του μέσα στο πλαίσιο που κινείται. Και ανάλογα το πλαίσιο να μπορέσει να βρει τρόπους για να νιώσει καλύτερα, για να ζήσει καλύτερα, για να είναι καλύτερα με τον εαυτό του και με τους άλλους. Και αυτός εκεί ο ωραίος χώρος θα τον δείξουμε σε λίγο με τα παιχνίδια. Αυτός ο ωραίος χώρος είναι σχεδιασμένος για τα παιδιά, είναι σχεδιασμένος με πάρα πολύ αγάπη από εμένα. Σε αυτό το χώρο κάνουμε και ατομικές συνεδρίες, δουλεύουμε με παιδιά από 4 ετών έως 17-18 εφήβους. Δουλεύουμε λοιπόν και ατομικά, δουλεύουμε και ομαδικά. Δεν αφορά μόνο παιδιά που αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα, αφορά και παιδιά τυπικής ανάπτυξης. Είναι, θα έλεγα, εγώ θα το χαρακτήρισα ως ένας χώρος προετοιμασίας για την ψυχή μας. Είναι πάρα πολύ ωραίες οι δράσεις που κάνουμε. Η συμβολή λοιπόν, λέει, των γονιών στην πρόληψη και στην αντιμετώπιση της κατάθλιψης στην παιδική και εφηβική ηλικία είναι καταλυτική. Φυσικά. Οι γονείς θα χρειαστεί να εξασφαλίσουν ένα οικογενειακό περιβάλλον στο οποίο το παιδί να αισθάνεται αγάπη, αποδοχή, ασφάλεια και στοργή. Τι θα μας συμβούλευες έτσι εντάχει, ας πούμε, εμάς τους γονείς που
είμαστε και αγχώδεις από μόνοι μας. Εγώ θα σου πω το εξής, και μόνο που σ' ακούω να τα λες, αγχώνομαι. Αυτό. Είναι πολλά. Και δεν μπορούμε εμείς οι ειδικοί να έχουμε την απέτηση να δίνουμε οδηγίες και ο άλλος να τις εκπληρώνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να μην υπολογίσουν ότι και αυτός άνθρωπος είναι. Πολύ συχνά οι γονείς έχουν κατάθλιψη και δεν το έχουν αναγνωρίσει και ως συνέπεια περνάει και στα παιδάκια. Αυτό που λέω εγώ στους γονείς, γιατί τους βλέπω και αγχωμένους και πελαγωμένους σε πολλές περιπτώσεις, είναι να αντιμετωπίζουν τα παιδιά σαν άνθρωπο και όχι σαν παιδάκι. Να μην προσπαθώ να είμαι κάτι διαφορετικό από το παιδί μου. Είναι και αυτό ο άνθρωπος, δηλαδή θα το αφήνω να μου μιλήσει, θα το αφήνω να κλάψει. Δεν πρέπει μόλις δω το παιδί μου στεναχωρημένο, θλιμμένο για οποιοδήποτε λόγο, προβληματισμένο, να πρέπει αυτό να το αλλάξω. Ένα παιδί που κλαίει γιατί τσακώθηκε με τη φίλη του, να πρέπει εγώ να το κάνω να γελάει γιατί του πήρα μια καινούργια κούκλα. Είναι άνθρωποι και τα παιδιά. Είναι απλές για μένα οι οδηγίες όσον αφορά τα παιδιά. Να έχουμε τα παιδιά μας κοντά μας, στην καθημερινότητά μας, να μην τα αποκλείουμε από την πραγματικότητα. Αλλά φυσικά, εδώ θα πρέπει να πω κάτι που εκεί πρέπει να είμαστε λίγο αυστηροί εμείς οι ενήλικες, να μην έχουν αφορμές βίας τα παιδιά. Πρέπει να τα προστατέψουμε από τις συγκρούσεις μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον. Όσο δύσκολο και να είναι, οφείλουμε να τα προστατέψουμε από μια εικόνα, από έναν καυγάδι, να το... Κατάλαβες τι θέλω να πω. Εκεί πρέπει να είμαστε προστατευτικοί. Μόνο σε αυτό το κομμάτι, για να μην μάθουν τα παιδάκια ότι είναι τρόπος επίλυσης, η φωνή, το ξύλο, σε κάποιες περιπτώσεις δυστυχώς, εκεί οφείλουμε λίγο να είμαστε πιο προστατευτικοί. Ανθή, τώρα γυρνάω λίγο πίσω πριν έτσι κλείσουμε. Διάβαζα επίσης ότι όσον αφορά τους αυτοτραυματισμούς και τα λοιπά, παίζει πολύ μεγάλο μέρος στο διαδίκτυο. Δηλαδή έχει παίξει ρόλο. Αρνητικό σε πολλές περιπτώσεις, ας πούμε, σε αυτό. Ότι έχει συμβάλει. Ναι, δηλαδή ότι ας πούμε τα παιδιά βρίσκουν και άλλα παιδιά που αυτοτραυματίζονται και μπορεί, ας πούμε, να δώσουν συμβουλές το ένα στο άλλο πώς θα το κάνουν, για ποιους λόγους, για... Να το μιμηθούν. Ναι. Ναι, είναι μια, και δεν το είπαμε πριν, καλά κάνεις και πανέρχεσαι εκεί, είναι πολλές φορές μια μιμητική συμπεριφορά. Τα παιδιά βλέπουν κάποιον να το κάνει και θέλουν να δουν, περιγράφει ο άλλος το συναίσθημα μετά τον τραυματισμό, ότι ένιωσα έτσι και τα λοιπά, ένιωσα καλύτερα, ανακουφίστηκα και μπαίνουν και τα ίδια στη διαδικασία να αναρωτηθούν και να πούν να το κάνω κι εγώ. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που έχει ξεκινήσει μιμητικά και τελικά έχει γίνει τρόπος έκφρασης όμως. Και φυσικά το διαδίκτυο έχει συμβάλει και σε αυτό, γιατί η επικοινωνία είναι πολύ πιο εύκολη μέσω διαδικτύου. Μέσα από το ίντερνετ δεν μιλάμε μόνο με τους γνωστούς μας που βλέπουμε και στον δρόμο και χαιρετούμε. Μπορούμε να μιλήσουμε με τον οποιοδήποτε που και ο ίδιος μπορεί να αντιμετωπίσει τα δικά του προβλήματα, έτσι. Δεν ξέρουμε τι έχουμε απέναντί μας και αν αυτό που μας λέει το λέει για να μας βοηθήσει ή για να μας κάνει και εμάς μέρος του προβλήματος. Οπότε το θέμα, εντάξει, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εγώ θα ήθελα, ας πούμε, όσο κοινότυπο και αν ακούγεται, να κάναμε και ένα θέμα απλά εφηβεία. Και δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Αυτό. Θα μιλάμε. Και παιδική ηλικία. Δηλαδή, βλέπω, ας πούμε, τώρα το δικό μου που είναι από τα 5 και πάει στα 6, τις αλλαγές, ας πούμε, στην προσωπικότητά του. Οπότε, η έγκαιρη διάγνωση, η γνώση, η ενημερότητα των γονέων και των εκπαιδευτικών και η ευαισθητοποίηση της ίδιας της κοινωνίας παίζουν σημαντικό ρόλο και μπορούν να συμβάλλουν στην αναχέτηση της νέας αυτής κατάστασης. Οπότε, τι μας συμβουλεύεις έτσι για να κλείσουμε, τι μπορούμε να κάνουμε τέλος πάντων, εκτός από προσωπική, από το να πάμε όλοι, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ πραγματικά πιστεύω ότι όλοι πρέπει να πάμε σε ένα ψυχολόγο, γιατί αν δεν γίνουμε πρώτα εμείς καλά, δεν ξέρω πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας. Τι θα μας έλεγες, ας πούμε, σαν μια τελευταία συμβουλή? Θα σας έλεγα να μην φοβάστε αυτού του είδους τα προβλήματα, να μην φοβάστε την κατάθλιψη. Είναι κάτι που όλοι φλερτάρουμε με αυτό. Να μην φοβάστε γενικά να δείτε τα παιδιά σας σαν ανθρώπους και όχι σαν υποχρεωτικά ευτυχισμένα πλασματάκια. Αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να ξεπεράσουμε για να μπορέσουμε κι εμείς να βοηθήσουμε τα παιδιά μας με το καλύτερο δυνατό τρόπο.
Ναι. Λοιπόν, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Έχουμε κι άλλα να συζητήσουμε εδώ. Θα ερχόμαστε πάντα σύντομα. θα έχουμε κάτι να συζητήσουμε. Θα γίνουν κάποιες ερωτήσεις σε σχέση με αυτό. Θα στις στείλω και μπορούμε να κάνουμε και έτσι σαν συμπληρωματικό κάποιες απορίες κτλ. Πού βρίσκεσαι, θέλω μία να μας πεις? Στην Ερέτρια, Φιλοσόφου Μενεδίκου 3, σε έναν πολύ ωραίο χώρο και εύκολα προσβάσιμο. Θα το δείτε με χαρά. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και στα επόμενα. Η ψυχοθεραπεία παιδιών και εφήβων είναι μια αποτελεσματική μέθοδος θεραπείας. Μέσα από την αλληλεπίδραση του θεραπευτή με το θεραπευόμενο, τη θεραπευτική σχέση που χτίζεται ανάμεσά τους και τη σχέση εμπιστοσύνης που αναπτύσσεται με τους γονείς, προσεγγίζονται ζητήματα που αφορούν τόσο το παιδί όσο και την οικογένεια. Η ψυχοθεραπεία μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά, αλλά και τους γονείς να κατανοήσουν και να επιλύσουν προβλήματα, να τροποποιήσουν τη συμπεριφορά τους και να επιτύχουν θετικές αλλαγές. Μέσα από το λόγο, το παιχνίδι, τη ζωγραφική, την αφήγηση ιστοριών και γενικότερα μέσα από τη δημιουργική τέχνη, το παιδί, ο έφηβος, ενθαρρύνονται να εκφραστούν σε ένα ασφαλές θεραπευτικό για τα ίδια πλαίσιο. Προσεγγίζοντας το θεραπευόμενο άτομο με κατανόηση και ενσυναίσθηση, το βοηθάμε να καταλάβει την ανατροφοδοτούμενη σχέση ανάμεσα στην σκέψη και το συναίσθημα αλλά και τη συμπεριφορά, να αναγνωρίσει τις αρνητικές σκέψεις και να αλλάξει τις τυχόν δυσλειτουργικές του συμπεριφορές. Τα συνήθεια αιτήματα για ψυχοθεραπεία παιδιών και εφήβων αφορούν στις δυσκολίες της κοινωνικής ανάπτυξης, την προσκόλληση στους γονείς, τη σχολική φοβία, την επιθετικότητα, τις τραυματικές εμπειρίες, το άγχος, τις φοβίες, τυχόν αδελφική ατιζηλία, ελληματική προσοχή με ή χωρίς υπερκινητικότητα, δηλαδή δέπη, εκφοβισμό, χαμηλή αυτοεκτίμηση, διαταραχές στη λειτουργία του ύπνου, διάχυτες αναπτυξιακές διαταραχές, ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, ψυχοσωματικά συμπτώματα, διαταραχές λήψης τροφής, δυσκολίες κατά την εφηβεία, συγκρούσεις στην οικογένεια και πολλά άλλα. Άσχετα όμως με το αίτημα που έχει το κάθε παιδί που προσέρχεται για θεραπεία, τα ωφέλη της ψυχοθεραπείας για τα παιδιά και τους εφήβους είναι πολλά. Μέσα από την ψυχοθεραπεία, το παιδί έχει την ευκαιρία μεταξύ άλλων να εκφράσει όσα το προβληματίζουν, να κατανοήσει καλύτερα τους τρόπους λειτουργίας του και να αναπτύξει τις κατάλληλες δεξιότητες για να υπερπηδήσει τις δυσκολίες του. Μέσα από το ταξίδι της ψυχοθεραπείας, το παιδί ενισχύει την αυτοπεποίθησή του και βελτιώνει την αυτοεικόνα του. Ενθαρρύνεται να ανακαλύψει τον κόσμο και να μάθει με τρόπο ασφαλή από τα λάθη του. Βοηθιέται στη διαμόρφωση πιο υγιών σχέσεων, τόσο με τους συνομιλίκους όσο και με την οικογένεια. Ουσιαστικά, η ψυχοθεραπεία βελτιώνει την ψυχολογική, συναισθηματική και κοινωνική ανάπτυξη των παιδιών και των εφήβων.